Λοιπόν, φίλες και φίλοι, γεια σας. Σήμερα έχουμε ένα ιδιαίτερο θέμα. Ένα θέμα που είναι από τα πιο αγαπημένα μου. Και το θέμα αυτό έχει να κάνει με τον αρκαδικό κύκλο ή αλλιώς την αρκαδική εταιρεία ή αλλιώς την αρκαδική ιδέα ή αλλιώς το καλούμενο αρκαδικό ιδεώδες. Θα εκπλαγείτε όσοι και όσες δεν γνωρίζετε περί αυτού του κινήματος, πόσο σύνθετο είναι, αλλά το σημαντικότερο, πόσο αναγκαίο είναι στις μέρες μας. Και αυτό βεβαίως θα το αναλύσει ο σημερινός μας ομιλητής, ο καλός μου φίλος εδώ και 30 χρόνια περίπου, ο Γιάννης ο Σπυρόπουλος, και που μπορώ να πω ότι είναι ο πλέον ειδικός, ειδικά στο κομμάτι αυτό, αρκαδική ιδέα και αρκαδικό ιδεώδες. Και τα βιβλία του και ο επίπονος αγώνας επί χρόνια που διεξάγει μαζί με τους συνεργάτες του δείχνουν πως αυτή η επιμονή κάποια στιγμή θα ανταμειφθεί. Και είμαστε εδώ σήμερα γι' αυτό. Παραχωρώ αμέσως το λόγο στο Γιάννη. Τα βιβλία είναι κάτω, αν θέλετε μπορείτε να τα δείτε και μετά. Παραχωρώ λοιπόν το λόγο για να ξεκινήσουμε να σας παρουσιάσει τι είναι η αρκαδική ιδέα και το αρκαδικό ιδεώδες. Ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα σε όλους σας. Με κάποιους από εσάς γνωριζόμαστε, με τους περισσότερους όχι. Σήμερα θα μιλήσουμε για το κομμάτι της Αρκαδίας. Αν θέλετε κατεβαίνουμε ένα. Εκεί. Λοιπόν, εδώ βλέπετε αρκαδικό ιδεώδες και αρκαδισμός. Και αυτός είναι ένας από τους κλασικούς πίνακες, ο οποίος αναφέρεται στην Αρκαδία και σε εκείνη την εποχή. Αυτή είναι η εισαγωγική ομιλία από 36 ομιλίες πάνω σε αυτό το θέμα από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα. Γιατί ο αρκαδισμός είναι ένα τεράστιο κίνημα το οποίο ξεκίνησε περίπου από το 300 π.Χ. και έχει φτάσει μέχρι τη σημερινή εποχή. Είναι πολύ γνωστό σε όλη την Ευρώπη, εκτός από την Ελλάδα. Πριν από, κατεβείτε αν θέλετε ένα ακόμα, θα ξεκινήσουμε λοιπόν από αυτές τις ερωτήσεις πριν απ' όλα. Δηλαδή, τι αντιπροσωπεύει διαχρονικά η Αρκαδία, πού γεννήθηκε η ιδέα της Αρκαδίας, τι συμβολίζει το αρκαδικό ιδεώδες, ποιες ήταν οι αρκαδικές ακαδημίες, πότε δημιουργήθηκαν οι αρκαδικοί κύκλοι και ποιο είναι το νόημα και οι στόχοι του αρκαδισμού στη σημερινή εποχή και τι θα μπορούσε να προσφέρει η ιδέα στο μέλλον. Οπότε μόνο από αυτό καταλαβαίνετε ότι δεν πρόκειται για ένα κίνημα το οποίο βασίζεται πάνω σε μία στήρα προγονολατρία, αλλά είναι ένα δυναμικό κίνημα το οποίο έχει ουσιαστικά επηρεάσει όλη την Ευρώπη αλλά και την Αμερική από την εποχή εκείνη, την Αμερική από το 18ο αιώνα και μετά. Αυτό θα δείτε ότι είναι μια κίνηση η οποία την έχουν εξυμνήσει πολύ γνωστοί. Θα σας πω μερικά ονόματα που ήταν μέλος της Αρκαδικής Ακαδημίας της Ρώμης, για παράδειγμα, όπως ήταν ο Γκέτε, όπως ήταν ο Σίλερ. Ασχολήθηκε με την Αρκαδία, κυρίζωσε στην Αρκαδία ο Βίλκερμαν, με όλο το κομμάτι του νεοκλασικισμού. Η Βασίλισσα Χριστίνα, θα σας δείξω μερικούς από αυτούς μετά. Πάμε λιγάκι πιο κάτω, στο επόμενο εδώ. Το πρώτο λοιπόν πράγμα που θα συζητήσουμε είναι όταν μιλάμε για Αρκαδία μέσα στα πλαίσια του αρκαδισμού, δεν μιλάμε για τη γεωγραφική μόνο περιοχή της Πελοποννήσου. Δηλαδή, η Αρκαδία δεν είναι στην Ευρώπη απλά ένας γεωγραφικός νομός με τη δική του ιστορία και με τη δική του προϊστορία, ούτε μυθολογία. Δεν είναι μόνο αυτό.
Η Αρκαδία αυτή που αναπτύχθηκε, ουσιαστικά δεν γεννήθηκε καν το αρχέτυπο της Αρκαδίας στην Αρκαδία. Δεν ήταν δηλαδή ότι οι Αρκάδες βγήκαν έξω και το κάνανε ένα οικουμενικό αρχέτυπο. Δημιουργήθηκε γύρω στο 300 περίπου π.Χ. στην Κο και ουσιαστικά μεταλαμπαδεύτηκε και αναπτύχθηκε στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου. Αυτό που γνωρίζετε σαν τη βιβλιοθήκη και το μουσείο της Αλεξάνδρειας ουσιαστικά ήταν ο πρώτος μεγάλος αρκαδικός κύκλος, ο οποίος, όπως ξέρετε από εκεί, επηρέασε όλο το μέλλον του ελληνισμού. Άρα λοιπόν, όταν μιλάμε για την Αρκαδία θα μιλήσουμε για ένα οικουμενικό όραμα που γεννήθηκε από τα οράματα του Μεγάλου Αλεξάνδρου και που ταυτίζεται με αυτό που σήμερα ονομάζουμε ελληνικότητα και που απλώθηκε σιγά σιγά σε όλο τον κόσμο. Μετά από την Αλεξάνδρεια πήγε στη Ρώμη, μετά από τη Ρώμη ξεκίνησε με το μεγάλο κίνημα του 11ου και 12ου αιώνα με τους Τροβαδούρους, προχώρησε στο Ιταλικό Dolce Stil Nuovo του Δάντε και του Πετράρχη, προχώρησε στην περίοδο πριν από την Αναγέννηση, όταν όλη η ελληνική γνώση ξαναγύριζε πλέον στην Ευρώπη, σημάδεψε την Αναγέννηση. Όταν λέμε Αναγέννηση, πρέπει να καταλάβετε ότι μιλάμε για την αναγέννηση του ελληνικού πνεύματος. Αυτή ήταν η αναγέννηση εκείνης της εποχής. Μετά από την καταστροφή της αναγέννησης από το Σαββοναρόλα, μιλάμε γύρω στο 1500 αυτή τη στιγμή, έχουμε τη μεγάλη άνθηση της Ακαδημίας μέσα από την ποίηση και τη λογοτεχνία σε ολόκληρη την Ευρώπη. Πηγαίνουμε στην Ακαδημία της Ρώμης με τη Βασίλισσα Χριστίνα. Όλα αυτά που σας λέω πολύ περιληπτικά είναι ολόκληρες παρουσιάσεις και ομιλίες και θέματα αυτής της τετραλογίας που ο πρώτος τόμος έχει εκδοθεί, είναι άλλοι 3 τόμοι. Είναι στη βάση του πρώτου ρομαντισμού, στη βάση του νεοκλασικισμού. Επίσης αναπτύσσεται στην Αμερική με τον Τόμας Τζέφερσον, τον τρίτο πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών, και φτάνει μέχρι τη σημερινή εποχή. Άρα λοιπόν, όπως βλέπετε, είναι ένα σύμβολο οικουμενικότητας η Αρκαδία, είναι κάτι το οποίο ανήκει σε όλο τον κόσμο, είναι ένα επίπεδο συνείδησης. Όταν μιλάμε ελληνικότητα, εδώ να ξεχωρίσω κάτι, άλλο είναι η ελληνικότητα και άλλο είναι ο ελληνισμός. Ο ελληνισμός είναι μέσα στα πλαίσια, αν θέλετε, του πολιτισμού μας, συνδέεται με τις παραδόσεις, συνδέεται με τη γλώσσα, συνδέεται με την ιστορία μας κτλ. Η ελληνικότητα είναι ένα επίπεδο συνείδησης. Η ελληνικότητα είναι κάτι το οποίο μπορείτε να πείτε είναι ένα υψηλό επίπεδο συνείδησης, το οποίο ανήκει σε οποιουσδήποτε μπορεί να τη φτάσουμε. Άρα λοιπόν η Αρκαδία, όπως γνωρίζετε και από το όραμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, ανήκει στους καλύτερους από όλο τον κόσμο που μπορούν να φτάσουν και να ενστερνιστούν αυτό που λέμε το επίπεδο συνείδησης της ελληνικότητας. Να καταλάβετε το εξής επίσης, ότι η ιδέα της Αρκαδίας, πώς ταυτίζεται με την Αρκαδία, δεν είναι μόνο η Αρκαδία. Για παράδειγμα, η Αθήνα. Όταν ο κόσμος αυτή τη στιγμή μελετάει ή έρχεται στην Αθήνα, δεν έρχεται επειδή είναι η πρωτεύουσα του ελλαδικού κράτους. Η Αθήνα αντιπροσωπεύει σαν ιδέα μια σειρά από διάφορα πράγματα. Η Αθήνα ταυτίζεται στη συνείδηση των ανθρώπων με τη δημοκρατία. Ταυτίζεται με την έννοια του θεάτρου, του κλασικού θεάτρου. Ταυτίζεται με την τέχνη του Φιδία και όλη την κλασική τέχνη την οποία μετά ανέπτυξε ο Βιτρούβιος στη Ρωμαϊκή εποχή. Άρα όταν μιλάς για την Αθήνα ή όταν έρχεσαι για την Αθήνα, ενδιαφέρεσαι κυρίως για την ιδέα που αντιπροσωπεύει αυτή η πόλη. Το ίδιο συμβαίνει και με τη Σπάρτη. Η Σπάρτη αυτή τη στιγμή είναι μια μικρή κομμόπολη, υπάρχουν χιλιάδες κομμοπόλεις. Έχει όμως μια τεράστια σημαντικότητα, γιατί αντιπροσωπεύει κάτι πολύ σημαντικά πράγματα. Αντιπροσωπεύει την αυτοθυσία, αντιπροσωπεύει ένα ιδιαίτερο πολίτευμα, το οποίο κατά τη γνώμη μου ήταν πολύ πιο δημοκρατικό από κάποιες άλλες δημοκρατίες. Αντιπροσωπεύει την αγάπη για την πατρίδα και το καθεξής. Αντιπροσωπεύει τη θέση της γυναίκας που ήταν διαφορετική, πολύ πιο εξελιγμένη σε σχέση με άλλες πόλεις. Άρα λοιπόν αυτό που ενδιαφέρει τους ανθρώπους και αυτό που πηγαίνει τους ανθρώπους κάπου είναι η ιδέα του μέρους και όχι
απλά η γεωγραφική του παρουσία. Η Αρκαδία λοιπόν, όπως σας είπα, είναι μια ιδέα που έχει αναπτυχθεί από την Αλεξάνδρεια, έχει αγκαλιάσει όλη το προηγούμενο πολιτιστικό κομμάτι της Ελλάδας και από εκεί και πέρα το έχει απλώσει στα πέρατα του κόσμου. Πάμε παρακάτω. Ιστορικά, αν δούμε την εποχή που γεννήθηκε το κομμάτι της Αρκαδίας σαν ιδέα, ο αρκαδισμός δηλαδή, ήταν η εποχή που ο Παυσανίας, όταν πήγε κάτω στην Πελοπόννησο, βρήκε ερείπια. Οι πόλεις οι αρκαδικές ήταν τότε ερειπωμένες. Υπήρχαν διαρκείς πόλεμοι με τους Σπαρτιάτες, μετά ήταν όλη η ιστορία με την Αχαϊκή Συμπολιτεία, μετά ήταν οι πόλεμοι με τους Μακεδόνες και με τους Ρωμαίους. Ουσιαστικά δεν υπήρχε κάτι το ιδιαίτερο. Δεν είναι ότι στηρίχτηκε σε εντυπωσιακά μνημεία ή κάτι που είχε σωθεί. Η Αρκαδία ήταν μικρά χωριουδάκια και χωρίς τίποτα το ιδιαίτερο από άποψη κτισμάτων. Αυτό όμως που ακόμη και ο Πολύβιος, ο οποίος ήταν Αρκάδας, την περιγράφει σαν μια άγονη περιοχή. Αυτό που σας είπα ότι εξελίχθηκε στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου ήταν με μια σειρά από ανθρώπους και απ' έξω αυτοί που φάνηκαν ήταν λογοτέχνες και ποιητές που πήραν την ιδέα της Αρκαδίας και τη βγάλανε προς τα έξω σε κινηματική μορφή. Αυτός ο κύριος που βλέπετε, ο Θεόκριτος, ο οποίος γεννήθηκε στις Σιρακούσες και έζησε στην Αλεξάνδρεια στην περίοδο του Πτολεμαίου του Δεύτερου. Κοιτάξτε τώρα εδώ τι γίνεται. Όταν η ιδέα της Αλεξάνδρειας γεννήθηκε στην Κο, γεννήθηκε από κάποιον κύριο που λεγόταν Φιλιτάς. Ο Φιλιτάς ο Κόος, με κάποιες ορφικές παραδόσεις και με κάποιες άλλες ιδέες δικές του, δημιούργησε αυτό το αρχέτυπο της Αρκαδίας, το οποίο ήταν βαθιά μέσα στην ελληνική προϊστορία, αλλά βγήκε ουσιαστικά τονίζοντας, γιατί την Αρκαδία και όχι ξέρω εγώ τη Θεσπρωτεία ή όχι τη Φθιώτιδα. Γιατί η Αρκαδία θεωρείται εκείνη την εποχή ότι ήταν η πιο πίσω, να το πω έτσι, αλλά μην το πάρετε το πίσω σαν οπισθοδρομικό, πάρτε το σαν μια περιοχή που δεν είχε ταυτιστεί με την υποτιθέμενη εξέλιξη των άλλων γεωγραφικών περιοχών. Και ποια ήταν αυτή η εξέλιξη? Ήταν το εμπόριο, ήταν ο οικονομισμός, οι τραπεζίτες και το καθεξής. Επειδή όμως η Αρκαδία δεν είχε μπει μέσα σε αυτή την οτροπία, είχε κατορθώσει και είχε διατηρήσει τις πιο αρχαίες παραδόσεις, είχε διατηρήσει αυτή την έννοια της ηθικής απέναντι στο θείο και απέναντι στους άλλους ανθρώπους και είχε και αυτή την ιδιότυπη πλευρά της δημοκρατίας που ήταν μικρές πόλεις, σαν κοινοτισμός ουσιαστικά, που ήταν ενωμένες όλες μαζί και είχαν ανταλλαγή των πραγμάτων. Επειδή λοιπόν βρήκε κάποια πολύ σημαντικά στοιχεία στην Αρκαδία, μερικά από τα οποία είναι αυτά που σας είπα, αλλά θέλει πολύ περισσότερη ανάλυση που μπορεί αν έχουμε χρόνο να σας την πω μετά, δημιούργησε αυτό το αρχέτυπο της Αρκαδίας που ουσιαστικά ενώ ήταν το πιο, ας το πω, οπισθοδρομικό σε σχέση με τον εμπορευματισμό που κατέστρεψε ουσιαστικά την Ελλάδα και όχι μόνο την Ελλάδα, ήταν η πιο προοδευτική από άποψη ουσιαστική, από άποψη συνείδησης, από άποψη ηθικής, από άποψη επαφής με το περιβάλλον και το καθεξής. Εκεί λοιπόν αρχίζουν και βγαίνουν κάποια ποίηματα και κάποια οι φημισμένες εργασίες όχι μόνο του Θεόκριτου, αλλά και του Καλίμαχου, καθώς επίσης και του Απολλώνιου του Ρόδιου, όλης αυτής της ομάδας που ήταν στην Αλεξάνδρεια. Σας είπα τώρα το εξής πριν, θα σας περιγράψω περισσότερο. Όταν ήταν οι άνθρωποι αυτοί ακόμα στην Κο, συνέβη ότι ο Πτολεμαίος ο πρώτος, ο στρατηγός του Μεγάλου Αλεξάνδρου κτλ. Όταν γινόταν ο χαμός ανάμεσα στους διαδόχους για το ποιος θα πάρει τι,
και επειδή υπήρχαν αρκετές συγκρούσεις ανάμεσα στην ίν και στην πρώην γυναίκα του, κάποια στιγμή πήρε το νεογέννητο παιδί ή το νεογέννητο παιδί, ακόμα η βασίλισσα ήταν έγκυος, και πήγε και το άφησε στην κο για να προστατευτεί από πιθανή δολοφονία του από τους ανταγωνιστές στο παλάτι της Αλεξάνδρειας. Το μωρό λοιπόν αυτό μεγάλωσε στον κύκλο του Φιλιτά, ουσιαστικά στον πρώτο αρκαδικό κύκλο που υπήρξε, και μεγάλωσε σαν μαθητής του Φιλιτά. Αυτό το παιδάκι ήταν ο Πτολεμαίος ο δεύτερος. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι αμέσως ο αρκαδικός κύκλος απέκτησε πρόσβαση στην Αλεξάνδρεια, και όταν ο Πτολεμαίος ο δεύτερος έγινε βασιλιάς, κάλεσε αυτούς τους ανθρώπους κάτω την εποχή ακριβώς που φτιαχνόταν το μουσείο και η βιβλιοθήκη. Άρα λοιπόν αυτή η ομάδα με επικεφαλής τότε, εκτός από το Φιλιτά, και το Ζηνόδοτο, ο Ζηνόδοτος ήταν ιερέας στο ναό της Άρτεμις της Εφέσιας, άρα είχε όλη την παλιά γνώση της Άρτεμις, που είναι ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο που κάποια στιγμή θα μιλήσουμε. Φτιάξανε λοιπόν αυτές τις πρώτες ομάδες, οι οποίες τι ήταν? Θυμάστε ότι στην Αλεξάνδρεια κάθε καράβι που ερχόταν παίρνανε όλους τους παπύρους και όλα τα βιβλία που υπήρχαν εκεί μέσα, τα αντιγράφαν και κατόπιν έδιναν τα αντίγραφα πίσω να τα πάρουν τα καράβια, να τα πάνε στην Αθήνα ή οπουδήποτε αλλού. Και με τον τρόπο αυτό μάζεψαν όλη τη γνωστή γνώση της εποχής εκείνης στη βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας, που ουσιαστικά έγινε το κέντρο της παγκόσμιας γνώσης. Και όχι μόνο της γνώσης, αλλά και της επιστήμης. Γνωρίζετε πολύ καλά επιστήμονες όπως ήταν από τον Ευκλήδη ξεκινάμε και πάμε Αρίσταρχο και ούτω καθεξής. Πάρα πολύ. Αυτό λοιπόν ήταν το κέντρο που ήθελε να ενώσει ουσιαστικά, να διηλύσει όλο τον ελληνισμό, να τον ενώσει και να τον προβάλλει προς μια οικουμένη. Ήταν η ιδέα της οικουμενικής Ελλάδας. Γι' αυτό και εκεί, για να μην γράφουν μόνο τα βιβλία και τους μύθους ελληνικούς σε βιβλία τα οποία μπορούν να χαθούν, τα βάλανε στα αστέρια. Όλοι οι αστερισμοί που γεννήθηκαν εκείνη την εποχή, ακόμα και σήμερα σε όλο τον κόσμο βλέπουμε τους αστερισμούς και μαθαίνουμε την ελληνική μυθολογία. Εκτός από την παγκοσμιότητα της γνώσης που είχαν μαζέψει, εκτός από την τεράστια επιστήμη, κάνανε και διηλύσανε και την ελληνική γλώσσα, γιατί θυμάστε ότι στην κλασική Ελλάδα υπήρχαν διάφοροι διάλεκτοι, αλλιώς γράφανε εδώ, αλλιώς γράφανε εκεί κτλ. Αυτοί δημιουργήσανε μια οικουμενική γλώσσα, δηλαδή όλη τους η προσπάθεια ήταν κάτω από την εικόνα της Αρκαδίας και του αρκαδισμού να μπορέσουν να περάσουν το οικουμενικό όραμα του Αλέξανδρου σε όλη την οικουμένη. Αυτοί λοιπόν εδώ αρχίζουν και γράφουν κάποια ας το πω ποίηματα ή δοκίμια ή πέστε τα όπως θέλετε, και μέσα σε αυτά αρχίζουν και βγάζουν τα προβλήματα που υπήρχαν εκείνη την εποχή με έναν έμεσο τρόπο. Θα ξέρετε ότι εκείνη την εποχή, επειδή υπήρχαν βασιλιάδες, δεν μπορούσε να πεις και πολλά. Κάποιος από αυτούς που έκανε σάτυρα στο βασιλιά της Αιγύπτου, από τους Πτολεμαίους, και το έσκασε κατόπιν γιατί ήξερε ότι τον περιμένει, τον κυνηγήσανε, τον πιάσανε στη θάλασσα, τον βάλαν σε ένα κουτί από μολύβι και τον φουντάρανε μέσα στη Μεσόγειο. Οπότε έπρεπε να είσαι πολύ προσεκτικός. Αυτοί λοιπόν, επειδή ήταν κάτω από την προστασία ουσιαστικά του θρόνου, έπρεπε κάποια πράγματα να τα πούνε έμεσα. Και οι μεγάλες αντιρρήσεις που υπήρχαν, τα μεγάλα προβλήματα τα οποία ακριβώς εκείνα που υπήρχαν τώρα υπάρχουν και τώρα, που υπήρχαν τότε υπάρχουν και τώρα, ήταν πράγματα που έπρεπε να υποθούν μέσα από αυτή τη μορφή της ποίησης και της λογοτεχνίας. Πολύ περιληπτικά θα σας πω ότι το μεγάλο πρόβλημα που αντιμετωπίσανε τότε και είναι διαχρονικό ήταν το πρόβλημα της αστιφιλίας, με την έννοια ότι οι διάδοχοι διαλύοντας την Ύπαιθρο και τις μικρές ελληνικές πόλεις που κρατούσαν μία ισορροπία, δημιουργήσανε τις μεγαλοπόλεις, που σημαίνει εκατοντάδες χιλιάδες ανθρώπους στιβαγμένους μέσα σε φτωχογειτονιές για να μπορούν να τους εκμεταλλεύονται. Το ίδιο πράγμα έγινε και στην Ευρώπη πολύ αργότερα, το ίδιο πρόβλημα γίνεται και τώρα.
ότι μαζεύοντας τους ανθρώπους εκατομμύρια μέσα σε μεγαλοπόλεις, τους αποκόπτεις όχι μόνο από τη φύση, αλλά αυτό που είναι πολύ σημαντικό, τους αποκόπτεις από την πρωτογενή παραγωγή. Εμείς μιλάμε πάρα πολύ συχνά για την έννοια της ελευθερίας. Η μοναδική ελευθερία που υπάρχει, και πάνω σε αυτή στηρίχθηκε όλο το αρκαδικό κίνημα, είναι η ελευθερία της γης. Εάν δεν έχετε πρόσβαση στην τροφή και στο νερό, ό,τι πείτε για την ελευθερία, ό,τι και να κάνετε, είσαστε σκλάβοι, που εξαρτώνται από κάποιους άλλους ανθρώπους που θα τους πουλήσουν, εάν τους πουλήσουν, το νερό και την τροφή τους. Άρα λοιπόν όλες οι τεράστιες αγροτικές επαναστάσεις που γίναν των καλλιεργητών και για τους οποίους δεν ξέρουμε τίποτα, υπάρχουν γύρω σε 180 περίπου επαναστάσεις που γίνανε από την εποχή του πρώτου μετά Χριστόν αιώνα μέχρι σήμερα. Μεγάλες επαναστάσεις στην Ευρώπη. Ξέρετε τίποτα για αυτές? Όχι. Οι μόνες που ξέρετε είναι οι αστικές επαναστάσεις που δημιούργησαν αυτοί οι ίδιοι που δημιούργησαν το πρόβλημα, που είναι η Γαλλική και η Ρώσικη. Για τα άλλα δεν έχουμε ιδέα. Άρα λοιπόν ποιο ήταν το πρόβλημα? Στην ελληνική πόλη των 50.000 κατοίκων, ο κάτοικος της πόλης ήταν συγχρόνως και καλλιεργητής της γης. Άρα λοιπόν η πρωτογενής παραγωγή ήταν γύρω από την πόλη, στα αγροκτήματα και στα χωράφια. Στην Αρκαδία, που ήταν ακόμα πιο μικρές οι πόλεις, οι ίδιοι άνθρωποι που καταναλώναν τις τροφές ήταν οι άνθρωποι που τις καλλιεργούσαν. Αυτό λέγεται ελευθερία. Και ανταλλάσσαν τα προϊόντα με άλλους. Όταν όμως στην Αλεξάνδρεια αναγκάσανε τον κόσμο να μαζευτεί στην πόλη, γιατί καταστρέψανε με τους πολέμους όλη την Ύπαιθρο, όταν έχεις 1 εκατομμύριο ανθρώπους, αυτοί δεν μπορούν να έχουν τα χωράφια τους δίπλα. Άρα οι καλλιεργητές και οι καταναλωτές γίνονται 2 διαφορετικές τάξεις. Και ποιος κερδίζει από αυτό το διαχωρισμό? Οι μεσάζοντες, οι οποίοι είναι οι μεγαλέμποροι, είναι οι τραπεζίτες και είναι και οι μεγαλοβιομήχανοι, εκείνης της εποχής και της σημερινής εποχής. Το αν σήμερα, για παράδειγμα, παρένθεση, η ελληνική παραγωγή έχει καταστροφεί και αγοράζεται πορτοκάλια από την Αργεντινή ή δεν ξέρω τι, από κάτω, από οπουδήποτε αλλού, είναι γιατί όταν υπάρχει μια τοπική παραγωγή υπάρχει και μια ανεξαρτησία των ανθρώπων. Όταν όμως κάποιοι τα αγοράζουν και σας τα φέρνουν σαν μεσάζοντες, έχουν τον απόλυτο έλεγχο της ζωής. Αυτά λοιπόν τα διαχρονικά προβλήματα ήταν αυτά που τότε δημιουργήσανε και αυτή την αντίδραση. Ο Θεόκριτος λοιπόν αυτό που γράφει ουσιαστικά είναι την αγάπη της επιστροφής στη φύση. Η Αρκαδία είναι, και θα σας το δείξω μετά, είναι ένας κόσμος μαγικός, ένας κόσμος ιδανικός, μια Έδεμ, ή αν θέλετε τα ηλίσια παιδεία, που αργότερα ταυτίζεται με τη χρυσή εποχή του Ησιώδου. Και ο Άρατος, που είναι ένας από την ομάδα αυτή να δω την πρωταρχική, έγραφε ότι η χρυσή εποχή υπήρχε πριν να δημιουργηθεί το εμπόριο και η οργανωμένη γεωργία. Γιατί από εκεί ξεκίνησε το ιδιωτικό κέρδος, από εκεί ξεκίνησε η καταπίεση των άλλων ανθρώπων και το καθεξής. Όταν λοιπόν μιλάει για βουκόλους, ουσιαστικά μιλάει συμβολικά για μία περίοδο στην οποία οι άνθρωποι ζουν ευτυχισμένοι μέσα στη φύση. Πάμε λίγο από το παρακάτω. Και κατόπιν μετά, όταν πλέον η Αλεξάνδρεια δεν είναι αυτή που ήταν και πέφτει κάτω από τους Ρωμαίους, οι αρκαδιστές μεταφέρονται στη Ρώμη. Και εκτός από τον κύριο που βλέπετε, τον Βιργίλιο, ο οποίος ουσιαστικά ήταν η βάση του αρκαδισμού στη Ρώμη, ήταν και ο Οράτιος, ήταν και ο Προπέρτιος, ήταν και διάφοροι άλλοι. Όπως βλέπετε λοιπόν αυτά τα ποίηματα που ήταν ποιμηνικές σκηνές, η Αρκαδία παρουσιάζεται πια όχι σαν μια συγκεκριμένη γεωγραφική περιοχή, αλλά σαν αρχετυπικός
τόπος ειρήνης, ευτυχίας, αιώνιας νεότητας και απέραντης αγάπης. Εάν σας πω αυτή τη στιγμή, πάρτε από ένα χαρτί και περιγράψτε ποιο θα ήταν ο ιδανικός κόσμος μέσα σας, επειδή το έχουμε κάνει σε σεμινάρια, είμαι σίγουρος ότι όλοι θα βγάλετε αυτό το πράγμα εκεί. Θα βγάλετε ένα υπέροχο χώρο, με δάση, με λίμνες, ένα παράδεισο ουσιαστικά. Τον παράδεισο όταν το σκεπτόμαστε, τον σκεπτόμαστε έτσι. Αυτό λοιπόν ήταν και το όραμα της Αρκαδίας, που ουσιαστικά ήταν αυτή, γι' αυτό και την είπαν ουτοπία μετά, δεν ανταποκρινόταν ίσως στην Αρκαδία την ιστορική εκείνης εποχής, αλλά ανταποκρινόταν σε όλη τη μυθική Αρκαδία και σε όλο αυτό το αρχετυπικό κομμάτι, όπως βλέπετε γεμάτη δάση, κοιλάδες κτλ. Θα το δούμε αυτό το κομμάτι μετά τώρα στην αναγέννηση, το πώς διαμορφώθηκε, γιατί ακριβώς το ίδιο πράγμα έγινε και εκεί. Ο Οβίδιος λοιπόν μετά από τον Βιργίλιο εξιστορεί διάφορα επεισόδια από την ελληνική μυθολογία και τη συνδέει με μια μυθική κοσμογονία, ενώ όπως σας είπα ο Βιργίλιος τη συνδέει με τη χρυσή εποχή του Ησιόδου. Εδώ βλέπετε, ναι, κατεβείτε μία ακόμα, εκεί. Εδώ τι βλέπετε, αυτή είναι μια τυπική εικόνα του αρκαδισμού από τη ρωμαϊκή εποχή. Βλέπετε ένα βουκόλο που παίζει το φλάουτο και με τα βόδια. Ο βουκόλος, και αυτό είναι επίσης ένα ολόκληρο σεμινάριο, σύμφωνα με τον ορφισμό, δεν είναι απλά αυτός που οδηγεί τα βόδια. Ο βουκόλος δεν είναι αυτό, όταν βγάλαν τον Χριστό ποιμένα των ψυχών, δεν είπανε ότι κουβαλάει πρόβατα δεξιά και αριστερά. Άλλο ήταν το νόημα. Το ίδιο ακριβώς και ο βουκόλος είναι μια μυητική έννοια. Υπήρχαν βουκόλοι οι οποίοι ήταν στα μυστήρια της Ελευσίνας, ήταν ιεροφάντες και το καθεξής. Είναι μια μεγάλη ιστορία. Από τώρα κρατήστε μόνο ότι η εικόνα του βουκόλου είναι μια μυητική εικόνα, όπως και το φλάουτο που κρατάει με τη μουσική, επίσης έχει πάρα πολύ βάθος αυτή η έννοια. Και αυτό ακριβώς θέλανε να περάσουμε, δηλαδή εξωτερικές εικόνες με πολύ βαθιά νοήματα. Πάμε λίγο παρακάτω. Μετά από τη Ρώμη έρχεται ο χριστιανισμός, που όπως ξέρετε οι εικόνες αλλάζουν και μπαίνουν μέσα διάβολοι, κολάσεις και διάφορα τέτοια ωραία πράγματα. Αυτή είναι μια εικόνα γύρω στον 11ο αιώνα. Να σκεφτείτε ότι υπάρχει ένας μοναχός ο οποίος λέγεται Τεντάλ. Αυτός όταν μιλούσε, όπως αργότερα και ο Σαβοναρόλα στη Φλωρεντία, λέγανε ότι οι άνθρωποι για 3 μέρες δεν μπορούσαν να περπατήσουν από το φόβο τους, παραπατάγανε στους δρόμους. Ήταν τόσο γλαφυρές οι περιγραφές της κόλασης, που οι άνθρωποι ήταν τόσο πολύ τρομοκρατημένοι που δεν μπορούσαν πια να ζήσουν. Δυστυχώς αυτό το σύστημα, ενώ μίλησε για αγάπη, στήριξε την εξουσία του πάνω στο φόβο. Και πάνω στο φόβο όχι σε αυτή τη ζωή μόνο, αλλά και αργότερα στην άλλη, για την αιώνια τιμωρία, ας πούμε. Επίσης, δεν θα μιλήσουμε για τα επόμενα, γιατί όλα αυτά είναι διαφορετικές διαλέξεις και διαφορετικά σεμινάρια, δεν θα μιλήσουμε για όλο το κομμάτι των τροβαδούρων και τη μεγάλη επανάσταση που έγινε, ούτε για τους Γκοιάρντ στη Γαλλία, για τα πανεπιστήμια της Γαλλίας που αναπτύξανε τα πρώτα ουμανιστικά κινήματα. Δεν θα μιλήσουμε ούτε για τον Ντόλσε Νουόβα και τον Πετράρχη και τον Δάντη, ούτε καν για την αναγέννηση. Θα σας πω απλά ότι όταν καταστρέφεται η αναγέννηση της Φλωρεντίας και εκείνο το υπέροχο όραμα, το ουμανιστικό, πέφτει σε ερείπια και καίγεται στις φωτιές της Ιεράς Εξέτασης, γιατί ξέρετε ότι το 1484 νομίζω, αν θυμάμαι καλά, ο Πάπας ενέκρινε ένα βιβλίο των Κράμερ and Σπένσερ, 2 Δομινικανών, που λεγότανε «Το σφυρί των μαγισσών».
Αυτό ήταν ένα βιβλίο σύμφωνα με το οποίο ιδρύθηκε η Ιερά Εξέταση, η οποία θα μπορούσε να φυλακίζει, να βασανίζει και να εκτελεί οποιονδήποτε ήθελε. Και ο λόγος δεν ήταν τόσο θεολογικός όσο οικονομικός, γιατί μπορούσαν ουσιαστικά, εάν κατηγορούσα κάποιον από εσάς και έλεγα ότι είναι μάγισσα ή ότι είναι οτιδήποτε άλλο, το πρώτο που κάνανε είναι κατέσχανε όλη την περιουσία σας, η οποία παίρνεγε στην Εκκλησία. Άρα ήταν ένας τρόπος, αν θέλετε, πλουτισμού της Καθολικής Εκκλησίας και φυσικά του συνέφερε να είναι όσο το δυνατόν περισσότεροι αιρετικοί και όσο το δυνατόν περισσότερες μάγισσες. Ειδικά την ίδια εποχή όταν ο Ταρκομάντα έγινε ο κύριος ιεροεξεταστής στην Ισπανία, η Ισπανία πέρασε μια πολύ μαύρη περίοδο. Εκεί λοιπόν, σε αυτή την περίοδο, πάμε λίγο το επόμενο, βγαίνουν η Αρκαδία παντού. Πλέον όχι με το όνομα της αναγέννησης, γιατί μια μεγάλη Αρκαδική Ακαδημία, που την ονομάσανε Αρκαδική Ακαδημία, είναι ο Πλατωνική Ακαδημία, στο Φιεζόλο της Φλωρεντίας, κάτω από τους Μέδικους. Όταν καταστρέφεται η Φλωρεντιανή αναγέννηση και ο Σαβοναρόλα πείθει τους Φλωρεντιανούς, τους κατατρομοκρατημένους κατοίκους, να φτιάξουν αυτές τις τεράστιες πυρές, στις οποίες ρίχνουν μέσα όλα τα βιβλία, όλους τους πίνακες και όλα αυτά τα αριστουργήματα της αναγέννησης, βγαίνουν σε όλη την Ευρώπη διάφοροι άνθρωποι, οι οποίοι βγάζουν πλέον τη λέξη Αρκαδία στα βιβλία τους. Ο πρώτος που βλέπετε είναι ένας Ναπολετάνος, ο Σανατζάρο. Ο Σανατζάρο έχει γράψει το Αρκάντια, το οποίο ήταν ένα από τα πιο φημισμένα βιβλία της εποχής. Η ιστορία είναι μια ιστορία έρωτα, γιατί όλα αυτά συνήθως έχουν μια ιστορία έρωτα. Πρέπει να σας πω ότι ένας άλλος λόγος που η Αρκαδία είναι Αρκαδία είναι γιατί όλο της το κομμάτι στηρίχτηκε όταν λένε νεοπλατωνισμός. Ο νεοπλατωνισμός τι είναι? Ουσιαστικά είναι στη βάση ενός βιβλίου που λέγεται Συμπόσιο. Όλος ο νεοπλατωνισμός της αναγέννησης είναι η επεξεργασία του Συμπόσιου και του, αν θέλετε, του πλατωνικού έρωτα. Όλη η θεωρία του έρωτα που είχε βγάλει Διοτήμα, η οποία ήταν από την Αρκαδία, από τη Μαντινία, είναι αυτό που κατακτά την Ευρώπη του πνεύματος ήδη από τον 11ο αιώνα. Άρα λοιπόν το θέμα του έρωτα βασικά και κυρίως του απελπισμένου έρωτα, ή αν θέλετε του πόνου που προέρχεται μετά από χωρισμούς κτλ., είναι το θέμα ουσιαστικά των περισσότερων από αυτά τα βιβλία που περιγράφουν τέτοιους έρωτες. Η Αρκαδία λοιπόν του Σανατζάρο είναι ένας αριστοκράτης ο οποίος είναι ερωτευμένος με μία κοπέλα και επειδή χωρίζουν ουσιαστικά, αυτός απελπισμένος εγκαταλείπει την Νάπολη και πηγαίνει στην Αρκαδία, όπου βρίσκεται σε ένα μαγικό τόπο γεμάτο με νύμφες, με γάργαρα νερά, με δάση και ούτω καθεξής. Πάνω στο ίδιο ακριβώς, στην ίδια θεματολογία, ο Γκαρσιλέσο de la Vega, ο οποίος ήταν από τους μεγαλύτερους ποιητές της Ισπανίας και ο οποίος πέθανε σχετικά νέος, γιατί ήταν συγχρόνος και στρατιώτης, πέθανε στον πόλεμο, γράφει την Διάνα, ένα βιβλίο. Αυτός, να σκεφτείτε ότι σπούδασε ουσιαστικά στην Νάπολη, που ήταν ο μεγάλος κύκλος, που ήταν και ο Σανατζάρο. Η Νάπολη εκείνη τη στιγμή ήταν από τα μεγαλύτερα αρκαδικά κέντρα που υπήρχαν στην Ευρώπη. Όπως επίσης και ο Λόπε ντε λα Βέγκα. Πάμε μία κάτω. Άλλοι, όπως βλέπετε εδώ, είναι ο Ονορέ Ντουρφέ με την Αστρέα. Η Αστρέα ήταν, αν θυμάστε καλά, όσοι ξέρετε τη μυθολογία καλά, ήταν μια θεότητα η οποία κάποια στιγμή αγανακτισμένη από τις αδικίες των ανθρώπων έφυγε και πήγε στον ουρανό. Τα ίδια ακριβώς είναι και ο Ρωμιμπελό στη Γαλλία, είναι οι αρχές της Γαλλικής. Αυτά που βλέπετε από πάνω είναι η συνέχεια των τροβαδούρων, που είναι ένα ολόκληρο μεγάλο κεφάλαιο, και στο οποίο δεν ήταν τροβαδούροι μόνο πλανώδη μουσική, ήταν και βασιλιάδες. Διάφοροι βασιλιάδες ήταν πολύ γνωστοί τροβαδούροι, όπως για παράδειγμα ο Ριχάρδος ο Λεοντόκαρδος.
ο οποίος έχει γράψει, αν ψάξετε στο YouTube θα βρείτε κάποια υπέροχα κομμάτια που έχει γράψει και έχουν διασωθεί. Πάμε παρακάτω. Επίσης, ένα μεγάλο αρκαδικό κέντρο είναι στην Αγγλία την εποχή της βασίλισσας Ελισάβετ. Όλη η αυλή της Ελισάβετ, η χαρούμενη Αγγλία εκείνης της εποχής. Το μεγαλύτερο κέντρο εκείνης της εποχής είναι αυτό που βλέπετε, το Wilton. Στο Wilton είναι η οικογένεια Σίδνεϊ με τον Sir Philip Σίδνεϊ, που ήταν από τους πιο γνωστούς αρκαδιστές της εποχής, και αυτό σκοτώθηκε νέος σε μάχη και τον έκλαψε όλη η Αγγλία. Πάμε προς τα κάτω. Εδώ έχετε όλο τον κύκλο του Wilton, που είναι ουσιαστικά και ο κύκλος της βασίλισσας Ελισάβετ. Ο καθένας από αυτούς που βλέπετε, ο Σίδνεϊ είναι αυτός πάνω αριστερά. Όλοι αυτοί που βλέπετε ήταν τα μεγαλύτερα ονόματα εκείνης της εποχής. Όλη αυτή η λογοτεχνία της Αγγλίας, η Αγγλία έχει μια τεράστια παράδοση πάνω στον αρκαδισμό. Και όχι μόνο τότε, μέχρι τώρα. Στις αρχές του 20ου αιώνα, όταν ήταν η περίοδος του Εδουάρδου, τα μισά βιβλία που γράφτηκαν από το 1880 περίπου μέχρι το 1915, γιατί αυτή είναι η περίοδος η Εδουαρδινή, ήταν πάνω στην Αρκαδία και στον Πάνα. Εάν διαβάσετε λογοτεχνία της εποχής στις αρχές του αιώνα, ήταν ένα τεράστιο ελληνικό κίνημα, ήταν η τελευταία μεγάλη αναγέννηση του ελληνικού πνεύματος, που όχι μόνο στην λογοτεχνία, αν θα θυμάστε καλά, είναι η ίδια εποχή που είναι και ο χορός ο ελληνικός, η Σιδώρα Ντάνκαν, η Ρούμπι Γκίνερ και άλλοι πολλοί. Είναι ακόμα και η Art Nouveau στηρίχτηκε πάνω στην ελληνική φυσιολατρία. Το τεράστιο κίνημα το γαλλικό. Εκεί λοιπόν στον κύκλο του Wilton αναπτύσσεται πάλι το κομμάτι του αρκαδισμού και επηρεάζει όλη την εποχή της βασίλισσας Ελισάβετ. Δυστυχώς, όταν μετά από το θάνατο της Ελισάβετ βγαίνει ο Κρόμουελ και οι Πουριτανοί, η Αγγλία μπαίνει μέσα σε ένα κύκλο θρησκοληψίας και σε ένα κύκλο, αν θέλετε, κλεισίματος διανοητικού, και όταν ο βασιλιάς, πάμε παρακάτω, ο τελευταίος, ο Κάρολος ο πρώτος, εκτελείται ουσιαστικά και τελειώνει αυτό το υπέροχο κομμάτι της αρκαδικής Αγγλίας. Να σκεφτείτε, γιατί έχω βάλει τη φωτογραφία του αποκεφαλισμού, όταν ο βασιλιάς της Αγγλίας ήταν να πεθάνει και του είπαν τα τελευταία σου λόγια, ποια θα μπορούσαν να είναι, περιμέναν ότι θα πει κάτι από την βίβλο ή περιμέναν ότι θα πει κάτι το θρησκευτικό, συγχώραμε Θεέ μου, ξέρω κάτι τέτοιο, έτσι. Τα τελευταία του λόγια ήταν, απήγγειλε ένα ποίημα του Σίδνεϊ για την Αρκαδία. Από εκεί μπορείτε να καταλάβετε το πόσο βαθιά ήταν ριζωμένος ο αρκαδισμός εκεί μέσα. Ακόμα και ο Σέξπιρ, ο οποίος έγραψε 2 έργα αφιερωμένα στον κύκλο του Wilton, ασχολήθηκε πάρα πολύ με τη θεματική της Αρκαδίας. Πάμε λίγο παρακάτω. Εκεί λοιπόν βλέπουμε ότι ήδη στην αναγέννηση η Αρκαδία ταυτίζεται με το μαγικό κέντρο της ύπαρξης. Εδώ τώρα βλέπετε ότι από ένα εξωτερικό χώρο παραδείσιο, η Αρκαδία εσωτερικοποιείται αυτή την εποχή και γίνεται το μαγικό κέντρο της καρδιάς. Αρκαδία και καρδία ταυτίζονται. Αυτό που λέμε σήμερα και στην ψυχοθεραπεία, το άνοιγμα της καρδιάς. Από εκεί ξεκινάει. Ένα εσωτερικό μονοπάτι που οδηγεί στην πρωταρχική θεϊκή φύση του ανθρώπου. Όλο το κομμάτι της Αρκαδίας δεν στηρίζεται στο προπατορικό αμάρτημα, ότι είμαστε αμαρτωλοί και άρα είμαστε ατελειώντα. Στηρίζεται αντίθετα ότι μέσα μας υπάρχει μια θεϊκή σπίθα, ένας θεϊκός εαυτός. Δηλαδή ουσιαστικά η διαφορά της Αρκαδίας με τα δόγματα που επικρατούσαν και ακόμα επικρατούν, είναι ότι
Ο αρκαδισμός δεν πιστεύει ότι είμαστε λάσπη, που θα πρέπει μέσα από την πίστη ή τη διδαχή να γίνουμε χρυσάφι. Πιστεύει ότι είμαστε χρυσάφι που θα πρέπει να καθαρίσουμε από τη λάσπη. Τελείως διαφορετική λογική. Άρα λοιπόν, πιστεύοντας ουσιαστικά στην πρωταρχική φύση του ανθρώπου, είναι το να ξαναβρεις μέσα σου αυτό που πράγματι είσαι. Δεν είναι βέβαια μόνο η Αρκαδία, ακόμη και στην Κίνα είχαν παρόμοιες ιδέες μέσα από τον ταοισμό για την ευγενή φύση του ανθρώπου κτλ. Αλλά αυτό που έχει σημασία είναι ότι γίνεται ένα εσωτερικό μονοπάτι, το οποίο εκτός από το δημιουργό προς τα έξω είναι και δημιουργό προς τα μέσα. Και θα το δούμε περισσότερο στην επόμενη διαφάνεια. Ναι. Η Αρκαδία είναι δρόμος προς την αθωότητα, τη γαλήνη της παιδικής ηλικίας, μια διάσταση που δεν υπάρχει χρόνος, ούτε πόνος, ούτε θάνατος, αλλά μια αιώνια νεότητα. Άρα το εσωτερικό και το εξωτερικό πλέον ταυτίζονται. Αυτό που βλέπουν οι αισθήσεις και αυτό που... είναι αυτό που λέγαμε στην αρχαία Ελλάδα, καλός καγαθός. Δηλαδή η δημιουργία και η βίωση της ομορφιάς και μέσα και έξω, αυτή που υπήρχε αθωότητα στην παιδική ηλικία και βγαίνει ακριβώς μέσα από αυτό. Αυτό είναι ένας από τους τυπικούς αρκαδικούς πίνακες που ουσιαστικά μιλάει για την πρωταρχική αθωότητα των ανθρώπων. Πάμε λίγο παρακάτω. Εδώ τώρα. Αυτά είναι τα 5, τα 6 μάλλον, οι 6 διαφορετικές αρχές οι οποίες καθορίσαν όλη την αναγέννηση και όλο το αρκαδικό κίνημα της αναγέννησης. Δεν ξέρω, υπάρχει κάποιος από εσάς που καταλαβαίνει λατινικά? Όχι, εσύ. Μπορείς να μας πεις τι λένε αυτά, το πρώτο ας πούμε, τι είναι, το Carpe Diem? Το Carpe Diem σημαίνει άδραξε την ημέρα. Πού το έχετε ακούσει αυτό? Στην ταινία. Σε ποια ταινία? Ποιητές. Μπράβο. Μπράβο. Άρα λοιπόν ο κύκλος των χαμένων ποιητών σας έχει πει ακριβώς το τι είναι το Carpe Diem. Από εκεί ξεκινάει. Άδραξε τη στιγμή. Γιατί? Γιατί συνήθως εμείς είμαστε πάντα σε μια φυγή από το να ζήσουμε το εδώ και το τώρα. Σε μια φυγή η οποία είναι εικονική. Θεωρούμε ότι υπάρχει ένα μέλλον και θεωρούμε ότι υπάρχει ένα παρελθόν. Σωστά? Έχουμε τις αναμνήσεις μας οι οποίες είναι στο παρελθόν. Έχουμε τις ελπίδες μας και τα όνειρά μας τα οποία είναι στο μέλλον. Τώρα, όταν θυμάστε κάτι, πότε το κάνετε? Τώρα. Όταν ονειρεύεστε κάτι για το μέλλον, πότε το κάνετε? Τώρα. Άρα ουσιαστικά δεν υπάρχει τίποτα παρά τώρα. Όλα τα υπόλοιπα είναι απλά φαντασίες, στις οποίες εμείς προβάλλουμε τον εαυτό μας και χάνουμε το να ζήσουμε με πληρότητα το εδώ και το τώρα. Αυτό λοιπόν που σημαίνει το Carpe Diem είναι ζήσε τη στιγμή η οποία ουσιαστικά είναι αιώνια, ακόμα και σε αυτό που στην Ανατολή ονομάζουν διαλογισμό. Το τέλος του διαλογισμού είναι ότι μπαίνει σε μια στιγμή η οποία είναι, δεν υπάρχει τίποτα άλλο, η αιωνιότητα της στιγμής. Εάν μπείτε μέσα σε μια κουκίδα με την προσοχή σας, ολοκληρωτικά μέσα σας αυτή η κουκίδα γίνεται το πάνω. Το Carpe Diem λοιπόν είναι άφησε τις φυγές και τις ονειροφαντασίες και ζήσε ολοκληρωτικά αυτή τη στιγμή. Μαζί με το Carpe Diem υπάρχει και μια άλλη φράση, την οποία δεν την έχω γράψει εδώ, αλλά πηγαίνει εκεί, που σημαίνει ότι ο χρόνος φεύγει. Tempi fugit. Ο χρόνος φεύγει. Κάθε στιγμή, αυτό που έλεγε ο Ηράκλειτος, τα πάντα ρί. Είμαστε σε ένα ποτάμι που επειδή η συνείδησή μας το κοιτάζει απ' έξω, το βλέπουμε να ρέει. Όταν είσαι μέσα στο ποτάμι, ρέεις μαζί του και είναι σαν να είσαι ακίνητος. Άρα λοιπόν ζήσε τη στιγμή. Το δεύτερο που βλέπετε είναι sapere aude. Ποιος μπορεί να μου πει τι σημαίνει? Ναι. Σημαίνει γνώση του εαυτός. Sapere aude σημαίνει τόλμησε να μάθεις. Το audio. Ναι. Τόλμησε να μάθεις.
σημαίνει ότι ουσιαστικά πολλά πράγματα, πολλοί άνθρωποι, πολλές ιδέες σε περιορίζουν. Σου λένε μη μαθαίνεις, μη κάνεις, μη είναι επικίνδυνο και το καθεξής. Αυτό που σου λέει αυτή η φράση είναι τόλμησε να ερευνήσεις, τόλμησε να τραβήξεις κουρτίνες, τόλμησε να μπεις πίσω από την επιφάνεια, τόλμησε να φτάσεις στο βάθος, ό,τι και αν αυτό σημαίνει. Γιατί η γνώση είναι κάτι που το κατακτάς κάθε στιγμή. Και αυτή είναι και η μεγαλύτερη ευτυχία της και αυτός είναι και ο μεγαλύτερος φόβος των ανθρώπων που μένουν περιορισμένοι μέσα στα στεγανά τους. Άρα λοιπόν αυτό σου λέει, και είναι από τη Ρώμη ήδη, από τη ρωμαϊκή εποχή, σου λέει τόλμησε να μάθεις, τόλμησε να ερευνήσεις, τόλμησε να ανοίξεις τη συνείδησή σου. Το τρίτο. Το λόγος είναι ο τόπος. Ναι. Η λατινική μετάφραση σημαίνει ευχάριστος τόπος. Ακριβώς το. Πρέπει να έχει σχέση με το άμμο, που σημαίνει αγαπώ, ευχαριστιέμαι, με το ρήμά μου. Άρα είναι ο τόπος που προσφέρει ευχαρίστηση, ευθυμία. Ακριβώς. Ικανοποίηση. Είναι εκεί που νιώθεις ευτυχισμένος. Τώρα. Ευτοπία στα ελληνικά. Αυτό συνδέεται, ο τόπος αυτός, με την αγκαλιά της φύσης. Συνήθως ταυτίζεται με την εικόνα ενός δάσους, ενός ανθισμένου λιβαδιού ή κάποιων μαγικών νησιών που υπάρχουν. Μέσα σε αυτά τα στοιχεία του locus amoenus είναι τα δέντρα, είναι το νερό, είναι το γρασίδι, είναι τα ανθισμένα λουλούδια. Αυτός λοιπόν ο χώρος του οραματισμού σας είναι κάτι το οποίο με πολλές ασκήσεις το εσωτερικοποιείτε, φέρνοντας αυτή την εικόνα και αυτόν τον παράδεισο μέσα. Είναι αυτός ο ιδανικός κόσμος που, όπως βλέπετε, δεν είναι πόλη, είναι έξω από την πόλη. Είναι, αν θέλετε, στην αγκαλιά της φύσης, με την έννοια της αγκαλιάς της μητέρας γης. Είναι αυτή η αίσθηση της προστασίας, ότι είμαι σε αυτόν τον κόσμο και είμαι ευτυχισμένος που είμαι σε αυτόν τον κόσμο γιατί με αγκαλιάζει από παντού. Είναι αυτό που στην ψυχολογία ονομάζουμε οντολογική ασφάλεια. Γιατί όταν αισθάνεσαι ασφαλής, αισθάνεσαι ευτυχισμένος εκεί που βρίσκεσαι, γιατί δεν υπάρχει φόβος. Άρα λοιπόν αυτό το πράγμα είναι πάρα πολύ σημαντικό για το κομμάτι της αρκαδίας. Επίσης η έννοια αυτή ταυτίζεται και με αυτό που λέμε υποσυνείδητο. Είναι αυτή η έννοια του υποσυνείδητου που γεννάει πράγματα και κατόπιν τα ξαναπαίρνει, όπως η μεγάλη μητέρα, τα ξαναπαίρνει πίσω. Αυτή την έννοια την έχει χρησιμοποιήσει ο Αριόστο, ο Τάσο, ο Σέξπιρ. Ο Σέξπιρ την χρησιμοποίησε πολύ στα ποίηματά του, όπως το Βένους και η Αφροδίτη και ο Άδωνης, όπως το όνειρο καλοκαιρινής νύχτας. Όλα αυτά είναι αυτό το μαγικό δάσος που είναι ο τόπος της πληρότητας, της ευτυχίας και της ηρεμίας. Μέχρι τη σημερινή εποχή αυτό, να σκεφτείτε, να θυμηθείτε ότι ακόμα και το Σάιρ και το Λοθύριαν του Τόλκιν, όποιοι έχουν δει αυτά τα ωραία αργάκια, είναι ακριβώς αυτό. Τα μαγικά δάση των ξωτικών, τα νεραϊδοδάση. Όλο αυτό ταυτίζεται. Το άλλο, τι λέει? Αούρα Μεντιοκρίτας. Δηλαδή. Θεωρώ ότι το πρώτο έχει σχέση με το αούρум που είναι ο χρυσός. Σωστά. Και το δεύτερο έχει σχέση με το ρήμα μετίκιο, το οποίο είναι η θεραπεία, η ίασης. Δεν είμαι σίγουρη. Όταν λέει μεντιόκριτα, μην το πάρετε όπως είναι το μεντιόκριτα, το μέτριο, γιατί στα αγγλικά έχει μεταφραστεί. Είναι αυτό που σημαίνει
ανάμεσα σε δύο άκρα. Είναι αυτό που λέμε στην Ελλάδα παν μέτρον άριστον. Μεσότητα του Αριστοτέλη. Μεσότητα ακριβώς του Αριστοτέλη. Βασικά είναι όλη η διδασκαλία του μέσου όρου. Μην πηγαίνεις στα άκρα, ούτε από εδώ ούτε από εκεί. Μην τρως 15 πιάτα την ημέρα και γίνεσαι 300 κιλά, αλλά μην μένεις νηστικός για ένα μήνα και πεθάνεις από ασιτεία. Μια ισορροπία στα πάντα. Μπορείτε να μου πείτε έναν από τους αρχαίους μύθους που μιλάει για αυτή την ισορροπία? Εσείς ασχολείστε με την αρχαία Ελλάδα. Το πάρει το ποτάμι. Ο μύθος του Δέδαλου. Τι είπε στον Ίκαρο? Μην πετάς πάρα πολύ ψηλά και μην πετάς πάρα πολύ χαμηλά, ή θα σου λιώσει τα φτερά ο ήλιος ή θα πέσει στη θάλασσα. Πήγαινε στη μέση. Και ο άλλος δεν τον άκουσε, πήγε πάρα πολύ ψηλά και ξέρετε το αποτέλεσμα. Αυτός ήταν ο διδακτικός μύθος του μέσου, του παν μέτρον άριστον. Μηδέν άγαν, λέγανε στους αδελφούς. Μέτρον άριστον, είπε ο Κλεόβουλος ο Λίνδιος, αν θυμάστε, ένας από τους 7 σοφούς. Και δεν ήταν μόνο αυτοί, και ο Σωκράτης τα ίδια είπε, και ο Πλάτωνας τα ίδια είπε, και ο Βούδας τα ίδια είπε, και ο Κομφούκιος το ίδιο είπε. Όλες οι μεγάλες διδασκαλίες στηρίζονται μην πηγαίνει στα άκρα. Κράτησε το μέσο δρόμο. Αυτό λοιπόν είναι το τέταρτο δίδαγμα του αρκαδισμού της αναγέννησης. Το επόμενο τι μας λέει? Ναι, τι πράγματος? Που έλεγε είναι η κόρη, η κοπέλα. Σωστά, πολύ σωστά. Αυτό ήταν το ιδανικό όλων των καλλιτεχνών της αναγέννησης. Βρίσκανε την εικόνα μιας γυναίκας η οποία γινόταν το ιδανικό τους. Ήδη από την εποχή των τροβαδούρων, η κάθε κοπέλα η οποία γινόταν το ιδανικό ήταν αυτό που λέμε σήμερα μια θεά την οποία τη λάτρευαν. Δεν ήταν αναγκαίο να έχουν σεξουαλική σχέση και συνήθως δεν είχαν, αλλά ήταν το ιδανικό της γυναίκας, το οποίο το περιγράφανε με πολύ συγκεκριμένους όρους. Αν διαβάσετε όλες τις περιγραφές των ποιητών εκείνης της εποχής, νομίζω ότι μιλάμε για θεά που κατέβηκε στη γη, έτσι. Τα μάτια της, τα μαλλιά της, τα χέρια της, και τα χείλια της και ούτω καθεξής. Αυτό λοιπόν που μας λέει αυτό το πράγμα είναι ότι ο σύντροφος που θα επιλέξεις ουσιαστικά κάντον σαν ένα κομμάτι του ιδανικού. Μπορεί να μην είναι, αλλά μέσα από την πίστη σου μπορεί να γίνει. Και είναι το αντίθετο που κάνουμε σήμερα. Σήμερα βρίσκουμε κάποιους ανθρώπους που μπορεί να είναι πολύ όμορφοι και τους ξεσκίζουμε με την κριτική μας. Δηλαδή και να είναι κάτι το πάρα πολύ όμορφο, κοιτάμε τα αρνητικά. Είναι υπέροχη, είναι πανέμορφη, αλλά ρε παιδί μου, αυτό το αυτάκι της που πετάει λιγάκι, ας πούμε, και επικεντρώνεται στο αυτάκι που πετάει. Αυτοί κάναν το ακριβώς αντίθετο. Ιδανικοποιούσαν μία μορφή, γιατί ήταν στηριγμένη όλη αυτή η φιλοσοφία πάνω στο συμπόσιο του Πλάτωνα, που το άτομο που θα επιλέξεις είναι ο ανάβαθμος για να περάσει σε μια όμορφη ανθρωπότητα την οποία θα αγαπήσεις. Άρα λοιπόν, εάν δεν μπορέσεις να εξυντανικεύσεις μέσα σου έναν άνθρωπο και να τον αγαπήσεις με όλη σου την ψυχή, τότε θα μείνεις και εσύ περιορισμένος και εκείνος. Όλο το κομμάτι λοιπόν της ερωτικής ποίησης, αν θέλετε, από τους τροβαδούρους και που περνάει η Βεατρίκη. Ποιος ξέρει ποια θα ήταν αυτή η Βεατρίκη που έχουμε μάθει ότι ήταν το ωραιότερο πλάσμα που υπήρχε? Πιθανόν δεν ήταν. Ήταν μια αρκετά μεγάλη για την εποχή της κυρία, η οποία ήταν και παντρεμένη, και όμως μέσα από τον Πετράρχη και το Δάντη, οι γυναίκες αυτές γίνανε τα ιδανικά μέχρι σήμερα. Και το τελευταίο, τι μας λέει?
Βεάτους ευτυχής. Ήλε, δεν είναι αυτό? Είναι αντωνυμία και σημαίνει ευθύνος. Ναι, είναι ευτυχισμένος αυτός που. Αυτός που ακριβώς. Πώς αναφέρεται στα προηγούμενα όλα? Είναι αυτός που ζει σύμφωνα με τα προηγούμενα και ζει σύμφωνα με τη φύση. Είναι αυτό το κατά φύσιν ζήν. Ή αν θέλετε, αυτός που ζει σύμφωνα με αυτό που πράγματι είναι μέσα του, στο βάθος του. Είναι αυτό που οι Κινέζοι ονομάζουν αυθόρμητη καρδιά. Άφησε την καρδιά σου να βγει προς τα έξω. Γιατί αγαπάμε τους ανθρώπους που είναι φωτεινοί και αυθόρμητοι? Γιατί ακριβώς βάζουν την εσωτερική τους φύση. Και από είναι και μια σαχλαμάδα παρεξηγής, γιατί χαίρεσαι αυτό το πράγμα. Όλοι μας έχουμε κρυφτεί πίσω από κουρτίνες καθοσπρεπισμού, πίσω από κουρτίνες, αχ, τι θα πω, μήπως με παρεξηγήσει, φοβόμαστε ο ένας τον άλλον και ουσιαστικά δεν επικοινωνούμε. Αυτό λοιπόν που σου λέει είναι ευτυχισμένος αυτός ο άνθρωπος ο οποίος είναι μακάριος, που έχει τη μακαριότητα. Και αυτό συνδέεται και με τους επικούριους και συνδέεται και γενικότερα με πάρα πολλά πράγματα από τους αρχαίους, τον αρχαίο κόσμο. Αυτά λοιπόν είναι οι βάσεις. Πάμε παρακάτω. Μέσα σε αυτό είναι η Αρκαδία. Και τώρα φτάνουμε στο 17ο αιώνα, που έχουμε αυτή την κυρία που βλέπετε εκεί στα αριστερά, που είναι η Χριστίνα της Σουηδίας, η οποία είναι μια βασίλισσα. Τώρα μια ολόκληρη ιστορία να σας πω για τη Χριστίνα, είναι ολόκληρη διάλεξη την προηγούμενη, πριν από 15 μέρες κάναμε ειδικά πάνω σε αυτήν, μια διάλεξη. Η Χριστίνα ήταν μια βασίλισσα η οποία κάποια στιγμή πέταξε τα σκουπίδια το θρόνο της και είπε: εμένα δεν με ενδιαφέρουν αυτές τις ακλαμάρες, με λίγα λόγια. Ήταν ένας εξαιρετικά μορφωμένος άνθρωπος, η βιβλιοθήκη της ήταν πάνω από 10.000 τόμους. Στα 12 της μιλούσε 6 γλώσσες άπτεστα. Ζούσε με το βιβλίο του Μεγάλου Αλεξάνδρου κάτω από το προσκεφάλι της και παραδόντας τον θρόνο της Σουηδίας πήγε στη Ρώμη, όπου έφτιαξε ανεπίσημα την πρώτη Αρκαδική Ακαδημία και επίσημα μετά το θάνατό της το 1689 έγινε η Ακαδημία της Αρκαδίας. Πάμε παρακάτω. Αυτή λοιπόν είναι η Ακαδημία της Αρκαδίας, 6 Οκτωβρίου 1690, η επίσημη. Το σύμβολό της είναι αυτό που βλέπετε και αυτά είναι τα 14 μέλη τα οποία την ίδρυσαν. Ναι. Το σύμβολό της είναι τα 7 ενωμένα καλάμια του Πάνα. Πάμε παρακάτω. Και αυτό είναι, δεν ήταν το πρώτο μέρος που βρεθήκανε, αλλά είναι το επίσημο, αν θέλετε, όταν επισημοποιήθηκε μετά από κάποια χρόνια. Είναι η Αρκαδική Ακαδημία της Ρώμης, με το θέατρό της, τις αίθουσες μυητικές. Αυτό που βλέπετε υπάρχει και σήμερα ακόμα στη Ρώμη. Και φιλοδοξούμε κάποια στιγμή να πάμε να το δούμε μαζί όλοι. Πού βρίσκεται? Βρίσκεται στη Ρώμη. Στο κέντρο της Ρώμης είναι, απλά επειδή πλέον ανήκει σε ιδιωτική οικογένεια. Στο διαδίκτυο θα σας βγάλω φωτογραφία. Ναι. Και έχει και κήπο από πίσω. Έτσι. Απλά δεν είναι επισκέψιμο για όλους. Είναι επισκέψιμο μόνο με συμφωνία με τους ιδιοκτήτες. Έτσι. Όπως το ίδιο και η Πλατωνική Ακαδημία της Φλωρεντίας. Και μια και ο Βαγγέλης μιλάει γι' αυτό, θα σας πω ότι στη Ρώμη υπάρχει και κάτι το οποίο ουσιαστικά δεν είναι επισκέψιμο, αλλά όταν κάνανε τις σιδηροδρομικές γραμμές στο κέντρο της Ρώμης, ανακαλύψανε κάτω από τις γραμμές μία νεοβασιλική Πυθαγόρια. Είχα βγάλει στα μυστικά περάσματα την Ιταλίδα αρχαιολόγο που ήταν υπεύθυνος. Το θυμάται κάποιος? Στα μυστικά περάσματα θα δείτε, είχα βγάλει την Ιταλίδα που ήταν υπεύθυνος του έργου. Είχες βγάλει φωτογραφίες μέσα? Ήταν να πάω, το επισκεφτώ, δεν μπόρεσα να πάω. Το είχαμε επισκεφθεί. Κύριε Δεξιό, δεν θέλετε, ελάτε στο δεξιό. Είναι υπέροχο γιατί είναι όλη η τύχη και το ταβάνι έχουν τοιχογραφίες, συμβολικές τοιχογραφίες. Ήταν σχολή πυθαγορική. Ναι. Έτσι. Μέσα στο κέντρο της Ρώμης.
Πάμε παρακάτω. Μέλη της Αρκαδικής Ακαδημίας της Ρώμης. Όλα αυτά που βλέπετε για εσάς είναι ονόματα, είναι από τα μεγαλύτερα ονόματα της εποχής. Ο Σκαρλάτη είναι ο γνωστός, ο Γκασπερίνη επίσης, είναι μουσική, ήταν και ο Χέντελ επίσης. Όλοι αυτοί αφιερώσανε και διάφορα έργα στη Βασίλισσα Χριστίνα. Πάμε λίγο παρακάτω. Εδώ βλέπετε βασιλιάδες, καρδινάλιους, γενικά εστεμένους που ήταν μέλη της Αρκαδικής Ακαδημίας της Ρώμης. Ήταν 3.000 άτομα μέσα σε 20 περίπου χρόνια με 42 Αρκαδικές Ακαδημίες μόνο στην Ιταλία. Και όλοι αυτού του επίπεδου. Και άλλες ακαδημίες που γίνανε στη Γαλλία, στην Ελβετία, στην Πολωνία κτλ. Πάμε παρακάτω. Αυτό το ξέρετε τον πίνακα, είναι ο γνωστός πίνακας του Πουσέν που έχουμε πει. Έχει μια ολόκληρη ιστορία από πίσω. Ήταν στην εποχή της Βασίλισσας Χριστίνας, την ήξερε τη Βασίλισσα Χριστίνα, τον προστάτευσε η Βασίλισσα Χριστίνα. Πάμε παρακάτω. Εδώ είναι διάφοροι πίνακες, οι οποίοι είναι πάνω στον αρκαδισμό. Αυτά όλα είναι, ξέρετε, ψήγματα που σας δείχνω τώρα, γιατί το καθένα από αυτά μπορεί να γίνει μια ολόκληρη παρουσίαση στο κάθε εικόνα που βλέπετε και κάθε άτομο. Πάμε και παρακάτω. Εδώ θα δείτε ένα κατάλογο από τους πιο γνωστούς ζωγράφους που ασχολήθηκαν με αρκαδικά θέματα. Η Αρκαδία έχει φέρει δύο πράγματα στην εποχή εκείνη. Το ένα είναι η τοπιογραφία, η οποία τοπιογραφία ήδη είχε γεννηθεί στην Αλεξάνδρεια, είναι ελληνιστικό το φρούτο, και κατόπιν όλη η τοπιογραφία στην Ευρώπη, γιατί μέχρι τότε ζωγραφίζαν άλλα πράγματα. Ζωγραφίζανε θρησκευτικές παραστάσεις από τη βίβλο, πορτρέτα και τέτοια. Η τοπιογραφία ξεκινάει πάλι από τον αρκαδισμό. Όπως επίσης στον αρκαδισμό οφείλεται και αυτό που σήμερα είναι όπερα. Η όπερα γεννήθηκε από την Αρκαδία. Πάμε παρακάτω. Εδώ είναι κάποια από τα άτομα που ήταν στην Αρκαδική Ακαδημία της Ρώμης. Είναι ο Γκέτε και ο Σίλερ, από τα μεγαλύτερα ονόματα της Γερμανίας. Το μυητικό όνομα του Γκέτε ήταν Μεγάλο Μελπομένιο. Και εκτός από αυτούς, πάμε παρακάτω, έχουμε και τον κύριο αυτόν που είναι ο Βίλκερμαν, που είναι ο θεμελιωτής του νεοκλασικού κινήματος στην Ευρώπη. Τώρα ο νεοκλασικισμός και ο πρώτος ρομαντισμός που αντιπροσωπεύει η πρώτη εποχή του Σίλερ και του Γκέτε ήταν κάποια στιγμή να ενωθούν σε ένα τεράστιο ελλαδικό, ελληνικό κίνημα. Δεν έγινε γιατί όταν πήγαινε να του συναντήσει ο Βίλκερμαν δολοφονήθηκε στη Τριέστη και δεν έφτασε ποτέ. Και κατόπιν έγινε μια εκτροπή, το νεοκλασικό κίνημα μετατράπηκε σε ένα πολύ στεγνό σχολαστικισμό και το ρομαντικό κίνημα έγινε ένα ακραίο εγωπαθικό κίνημα μετά τη Γαλλική Επανάσταση, το οποίο έχει μια άλλη δική του ιστορία. Ο Βίλκερμαν, όπως βλέπετε, δεν έγινε επίσημο μέλος της Ακαδημίας της Ρώμης, αλλά ο προστάτης του ήταν ο καρδινάλιος Αλμπάνη, αυτός που βλέπετε, ένα από τα μεγαλύτερα, από τους μεγαλύτερους μεκίνες καρδιναλίους εκείνης της εποχής, ο οποίος προστάτεψε πάρα πολλούς αρκαδιστές, ήταν μέλος Αρκαδικής Ακαδημίας της Ρώμης, όπως επίσης και ο κύριος από δίπλα που βλέπετε, που είναι βλέπετε το όνομά του, ο Καζανόβα, όχι ο Καζανόβα ο γνωστός που ξέρετε, είναι ο ξαδελφός του αυτός εδώ, ο οποίος ήταν ο καθηγητής του Βίλκερμαν στο σχέδιο. Άρα λοιπόν ο Βίλκερμαν είχε από τη μία τον Καζανόβα, από την άλλη τον Αλμπάνη ουσιαστικά, οι οποίοι πιάσανε αυτό τον σχετικά ασήμαντο Γερμανό που έφτασε φτωχός στη Ρώμη και τον μετέτρεψαν σε έναν από τους πιο σημαντικούς ιδεολόγους και δημιουργούς του ελληνικού κινήματος τέχνης που υπάρχει στον κόσμο. Πάμε παρακάτω.
Εδώ έχουμε τον τρίτο πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών, τον Τόμας Τζέφερσον, ο οποίος ήθελε να δημιουργήσει όλη την Αμερική σαν μια μεγάλη Αρκαδία. Με μικρές πόλεις, με αγροκτήματα, με δάση και το καθεξής. Λόγω όμως των χρημάτων του Ροτσάιλντ, οι οποίοι θέλανε κάτι το εντελώς διαφορετικό, καταστράφηκε όλη η φύση της Αμερικής και έγιναν οι μεγαλοπόλεις που γνωρίζετε μέχρι σήμερα και οι οποίες επεκτάθηκαν αργότερα σε όλο τον κόσμο. Πάμε παρακάτω. Αυτό που βλέπετε εδώ, τι έλεγε λοιπόν? Στόχος μας δεν είναι να γίνουμε πλούσιοι, αλλά αυτάρκης, ανεξάρτητοι και ευτυχισμένοι. Αυτή ήταν η βάση του αρκαδισμού πάντοτε και αυτό είπε και ο Τζέφερσον. Και αυτό που βλέπετε εκεί. Τα θεμέλια μιας υγιούς κοινωνίας είναι ελεύθεροι και ευτυχισμένοι καλλιεργητές που ζουν σε κοινότητες με δημοκρατικούς θεσμούς και περιστοιχίζονται από δάση, ποτάμια και καταπράσινα λιβάδια. Αυτό είναι η Αρκαδία, κύριε. Αυτό ήθελαν εκείνη την εποχή και αυτό είναι και το διαχρονικό όραμα το σημερινό. Πάμε παρακάτω. Αλλά δυστυχώς τότε είχαμε τη μεγάλη βιομηχανική επανάσταση, η οποία είναι ένα ολόκληρο κεφάλαιο που θα μας πιάσει διάφορες διαλέξεις, η οποία ουσιαστικά κατέστρεψε όλα τα δάση της Ευρώπης και δημιούργησε τον κόσμο αυτόν που ξέρουμε. Που ναι μεν από τη μια πλευρά τεχνολογικά βοήθησε σε αρκετά πράγματα, αλλά κατέστρεψε την ποιότητα της ζωής. Πάμε παρακάτω. Εδώ βλέπετε αυτοί είναι οι δύο αντίπαλοι, ας το πούμε. Ο ένας είναι ο Χάμιλτον και ο άλλος είναι ο Τζέφερσον, που θέλανε δύο διαφορετικά πράγματα. Αυτά που ήθελε ο Τζέφερσον είναι στα αριστερά, αυτά που ήθελε ο Χάμιλτον είναι στα δεξιά. Μεγαλοπόλεις, βιομηχανική επανάσταση κτλ. Ξεκίνησε από την Αγγλία και πήγε στην Αμερική και μετά απλώθηκε σε όλο τον κόσμο. Πάμε παρακάτω. Αυτό είναι ο 19ος αιώνας και αυτός είναι ο 20ος που φτάσαμε. Πάμε παρακάτω. Αυτή είναι η σημερινή εποχή. Και όλες οι μικρές Αρκαδίες, ακόμα και στον 20ο αιώνα, που υπήρχαν ακόμα στην Ασία και στην Αφρική, καταστράφηκαν η μία μετά την άλλη. Άρα λοιπόν τι θέλω να σας πω, ότι το αρκαδικό όραμα είναι πιο επίκαιρο σήμερα από ποτέ και πιο αναγκαίο από ποτέ. Και αυτό που θα γίνει στο μέλλον, είτε με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο, είναι η Αρκαδία. Γιατί αυτό θα καταστρέψει ολοκληρωτικά τον κόσμο. Και ακόμα και αν τον καταστρέψει, μέσα από τα ερείπια θα ξαναβγούν οι πρώτες κοινότητες, θα ξαναβγούν πάλι η φύση και το καθεξής. Άρα είναι μονόδρομο το κομμάτι της Αρκαδίας, γιατί αυτό ήταν το όραμα που σημαίνει υγεία, που σημαίνει πραγματική πνευματικότητα, που σημαίνει ευτυχία, που σημαίνει έρωτας, που σημαίνει επαφή. Πάμε παρακάτω. Αυτό λοιπόν που είναι σημαντικό στην Αρκαδία είναι ότι πρέπει να αναπτυχθεί σε επίπεδο τέχνης, επιστήμης, φιλοσοφικού στοχασμού, κοινωνικού οράματος. Όλα αυτά είναι κομμάτια, πρέπει παράλληλα να αναπτυχθούν. Τι λέω τέχνη? Χρειαζόμαστε πάλι ομορφιά στη τέχνη. Χρειαζόμαστε μια τέχνη όπως ήταν στην αρχαία Ελλάδα. Κάλος, ακριβώς, κάλος. Κάλος όχι μόνο στον πίνακα αλλά και στη ζωή μας. Και εκεί σας γυρίζω στο δεύτερο κομμάτι. Θυμάστε που είπαμε το περιβάλλον της ομορφιάς. Το περιβάλλον της ομορφιάς είναι και το περιβάλλον που έχουμε στο σπίτι μας, που έχουμε στη ζωή μας, που έχουμε... Εάν θυμηθείτε ακόμα έναν αιώνα πριν, υπήρχε πολύ περισσότερη ομορφιά στην αρχιτεκτονική. Υπήρχε, αν δείτε τους πίνακες του 1880-1890, κάποια φορά θα κάνουμε μια παρουσίαση του ζωγράφους εκείνης της εποχής, όπως ήταν ο Ταντέμα, όπως ήταν ο Ρέινολτς, διάφοροι ζωγράφοι, θα σας δείξω τους πίνακες
και θα δείτε μια απέραντη ομορφιά, τα οποία καταστράφηκαν όλα αυτά τα οράματα και οι ζωγράφοι και οι πίνακές τους για να βγει αυτό που ονομάζουμε μοντέρνα τέχνη, το οποίο από πίσω πρέπει να αναρωτηθείτε ποιος το έσπρωξε. Θα σας κάνω μια μικρή παρένθεση που δεν ήταν στη διάλεξη, αλλά είναι 3 λεπτά να σας πω το εξής. Γύρω στο 1870 με 1880 ανακαλύψανε κάποιοι ψυχίατροι ότι βάζοντας τους ψυχασθενείς να ζωγραφίσουν μπορείς να καταλάβεις μέσα από τους πίνακές τους το ποιο είναι το πρόβλημα. Δηλαδή ένας άνθρωπος ο οποίος φτιάχνει ένα πρόσωπο και βάζει ένα πολύ χοντρό περίγραμμα, αυτό το περίγραμμα το κάνει για να προστατεύσει τον εαυτό του, το πρόσωπο, από το εξωτερικό περιβάλλον, αλλά εκεί βλέπεις κάτι. Ένας ο οποίος χρησιμοποιεί γραμμές ζιγζάκ και κόκκινα χρώματα και το καθεξής, πάλι λέει κάτι σε αυτούς τους ανθρώπους. Υπήρξε λοιπόν μια εποχή γύρω στα τέλη του 19ου αιώνα που μαζέψανε 5 με 10.000 πίνακες ασθενών σε ακραίες καταστάσεις για να τις μελετήσουν και τι κάνανε. Τις βάλαν στην γκαλερί. Και η ερώτηση είναι γιατί τις βάλαν σε γκαλερί και γιατί τις προώθησαν σαν μόδα. Γιατί όταν βλέπεις αυτά τα πράγματα, μιμητικά μέσα σου περνάει ακριβώς η ψυχοσύνθεση αυτού του ανθρώπου. Άρα λοιπόν από τον πίνακα που έβλεπες, που σου έβγαζε ηρεμία, σου έβγαζε ομορφιά, σου έβγαζε μία αίσθηση αισθητικής και όλα αυτά που πάνε μαζί με αυτό το πράγμα, φτάσαμε στην ακραία έκφραση της ψυχασθένειας, η οποία σπρώχτηκε με όλους τους τρόπους για να επηρεάσει όσο το δυνατόν περισσότερους ανθρώπους. Από αυτό και μόνο καταλαβαίνετε ότι πολλές φορές η τέχνη είναι κατευθυνόμενη. Συστήματα τέχνης όπως ήταν ο ντανταϊσμός, για παράδειγμα, που αν καθίσετε και ψάξετε τι πράγμα είναι, ήταν αυτά που καταστρέψανε την τέχνη της βικτοριανής εποχής και της εποχής του Εντουάρντου σε όλη την Ευρώπη. Άρα λοιπόν αυτό που χρειαζόμαστε πάλι είναι περισσότερη ομορφιά στη ζωή μας. Εδώ υπάρχουν ολόκληρα σεμινάρια, το πώς τη δημιουργούμε και το τι ακριβώς κάνουμε. Πάμε στο επόμενο, στην επιστήμη που βλέπετε. Επίσης η επιστήμη, πάρτε την ιατρική. Η ιατρική, για παράδειγμα, τελευταίες δεκαετίες, πολλοί από τους γιατρούς, για να μην γενικεύουμε, έχουν γίνει πλασία φαρμακευτικών εταιριών. Αντί να θεραπεύουν, απλά σου περνάνε φάρμακα, τα οποία έχουν παρενέργειες για να σε πάνε στα επόμενα φάρμακα και το καθεξής. Αυτή η ιστορία που ξεκίνησε ουσιαστικά στις αρχές του 20ου αιώνα, έχει ρίξει ένα μεγάλο μέρος της ιατρικής πίσω, καταστρέφοντας άλλου είδους θεραπείες πολύ πιο πλήρεις και πιο εναλλακτικές, τις οποίες απλά δεν τις προωθήσανε για τους δικούς τους λόγους. Αυτά είναι τα οράματα της Αρκαδίας για το μέλλον. Και πέστε μου εσείς, εάν δεν είναι τα πιο επίκαιρα από οτιδήποτε βλέπουμε. Απελευθέρωση της γης από ιδιωτελή συμφέροντα. Ήδη από την εποχή των Ρωμαίων, η ολιγαρχία της εποχής εκείνης προσπαθούσε να έχει κυριότητα της γης. Να σκεφτείτε ότι τα φημισμένα λατιφούντια, τι ήταν τα λατιφούντια, είναι στέλνω τον κόσμο στον πόλεμο, τους κρατάω για 30 χρόνια στρατιώτες και όταν γυρίζουν πίσω τα πάντα είναι ερειπωμένα, όλα τους τα κτήματα δεν υπάρχουν πια και τα αγοράζουν οι λίγοι με εξευτελιστικές τιμές. Φτάσαν σε αυτό το σημείο, λέγανε ότι τα λατιφούντια κατέστρεψαν τη Ρώμη. Γιατί είχαν φτάσει κάποια εποχή όλη η Βόρεια Αφρική από την Αίγυπτο μέχρι το Γιβλαλτάρ να ανήκει σε 6 ανθρώπους με δεκάδες χιλιάδες σκλάβους. Αργότερα το ίδιο σύστημα το κάνανε οι Ισπανοί με τις χασιέντες, αφού εξοντώσανε τον πολιτισμό των Ινδιάνων και κουβάλισαν μαύρους από την Αφρική για να καλλιεργούν, έφτιαξαν αυτές τις απέραντες φυτείες, τις οποίες καλλιεργούσαν πλέον σκλάβοι. Άρα λοιπόν απελευθέρωση της γης ήταν πάντα το όραμα του αρκαδισμού. Και σήμερα, στην εποχή έτσι όπως πηγαίνουμε,
όλες αυτές οι κινήσεις από αυτοκαλλιέργεια ή καλλιέργεια ή επαφή άμεση με καλλιεργητές, όλα αυτά τα πράγματα, τα οποία είναι πολλά πράγματα που μπορούμε να συζητήσουμε, είναι πολύ σημαντικά. Το ίδιο είναι και σε άλλα. Βλέπετε, αειφόρο ανάπτυξη, προστασία των φυσικών πόρων και το καθεξής. Πάμε παρακάτω. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Εδώ θα δούμε ότι σε πολλά κινήματα σήμερα είναι άλλα προσωπικής ανάπτυξης και σου λέει, τι σου λένε αυτά, κυρίως αυτά που βγήκαν από την Αμερική. Κάνε τη γυμναστική σου, να τρώσει υγιεινά, να περνάς καλά και μη σε ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Κλείνεσαι στο εγώ. Υπάρχουν άλλα κινήματα πάλι τα οποία λένε επαναστατικά. Πρώτα κάνουν επανάσταση και μετά. Η Αρκαδία λέει οτιδήποτε κάνεις, το κάνεις σε όλα τα επίπεδα μαζί. Δουλεύεις στο επίπεδο του εαυτού σου, της οικογένειας, της πατρίδας σου, της ανθρωπότητας και του πλανήτη. Παράλληλα, συγχρόνως. Είναι όπως θεραπεία. Δεν μπορεί να κάνεις θεραπεία ατομική αν δεν κάνεις και θεραπεία της οικογένειας. Και δεν μπορείς να έχεις θεραπεία οικογένειας και προσωπικής όταν ζεις σε μια κοινωνία ψυχοπάθειας. Όλα πρέπει να δουλέψεις παράλληλα. Πάμε παρακάτω. Ενδυνάμωση λοιπόν της τοπικής κοινότητας, σύνδεση της έννοιας πατρίδα με την έννοια περιβάλλον, μόνο αυτό θα μπορούσαμε να μιλάμε για πάρα πολύ χρόνο. Πατρίδα δεν είναι κάτι που έχετε στο κεφάλι σας, πατρίδα είναι τα δάση μας, τα βουνά μας, το τοπίο μας. Αν δεν ενώσουμε αυτά τα πράγματα και δεν προστατεύσουμε αυτά τα πράγματα, η έννοια πατριωτισμός είναι πολύ θεωρητική. Δεν είναι ένα σειρματόπλευμα το που πηγαίνεις πιο πέρα, πιο εδώ. Πάμε παρακάτω. Για να ζήσεις ομορφιά στην τέχνη. Αυτό λοιπόν σε λεπτομέρειες είναι αυτό που βλέπετε. Πολύ σημαντικό. Κοινωνική και πνευματική αποκατάσταση της γυναίκας. Και βέβαια. Και βέβαια. Πάμε παρακάτω. Αλλά και εκεί θέλει συζήτηση μαζί. Γιατί πάνω σε αυτό έγιναν μεγάλες καταστροφές. Φεμινισμός, ας πούμε. Ναι, ο πρώτος φεμινισμός. Ο πρώτος φεμινισμός που ήταν ακριβώς το να φτιάξουμε γυναίκες αντράκια. Αλλά το δεύτερο κύμα του φεμινισμού ήταν όταν ξεκινήσαν και αναρωτιόταν και θέλουμε να μπούμε στον ανδρικό κόσμο. Αλλά τι είναι αυτός ο ανδρικός κόσμος που θέλουμε να συμμετέχουμε. Και εκεί δημιουργήθηκε η πρώτη διαφοροποίηση. Και το τρίτο κομμάτι που είναι ο οικοφεμινισμός είπε αυτός είναι ο ανδρικός κόσμος. Κρατήστε τον για εσάς, εμείς θέλουμε κάτι άλλο. Το οποίο εμείς δεν το ξέρουμε καν στην Ελλάδα τι είναι αυτό. Έχουμε μείνει στο πρώτο κομμάτι. Δηλαδή. Του πρώτου φεμινισμού, το να είμαστε αντράκια. Πάμε παρακάτω, για να τελειώσουμε. Εδώ λοιπόν βλέπετε. Ερωτήσεις θα ακολουθήσουν μετά. Εντάξει. Πολιτισμός θεμελιωμένος στους λαϊκούς θεσμούς, της οργάνωσης και παραγωγής από τον καταναλωτή. Τα πράγματα που τα γνωρίζουμε σήμερα και που είναι τα κινήματα αιχμής αυτή τη στιγμή στηρίζονται και βασίζονται στην ιδέα της Αρκαδίας. Πάμε παρακάτω. Διάφορα πραγματάκια. Τοπική αυτοδιοίκηση, εναλλακτική οικονομία, προστασία της φύσης κτλ. Πάμε παρακάτω. Ναι, και αυτό είναι ολόκληρη ιστορία που θα συζητήσουμε κάποια εποχή. Όλη η επιρροή στην Αμερική της Αρκαδίας. Όλα αυτά που βλέπετε είναι νεοκλασικά κομμάτια στηριγμένα πάνω στον αρκαδισμό. Στην αμερικανική αρχιτεκτονική. Υπάρχουν χιλιάδες τέτοια σπίτια εκεί ακόμα. Πάμε παρακάτω. Έχει κάτι άλλο, τελειώσαμε. Ωραία. Νομίζω πήρατε μια ιδέα στο πόσο σημαντικό είναι το όραμα της Αρκαδίας για εμάς, για την Ελλάδα και για τον κόσμο.